Καλησπέρα σε όλους. Ο Κασεμίρο είναι αυτός. Κασεμίρο. Ναι, έχω φόντο background τον Κασεμίρο. Πίστευτο. Πώς ξεκινάμε έτσι την κουβέντα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Ανάλυσε το Paripress από τις 2 μέχρι τις 3. Αν ακούσετε κάποια στιγμή τη φωνή μας να είναι λίγο αηλιωμένη, δεν θα έχουν πρόβλημα τα μικρόφωνο. Θα πρέπει να πιάσουμε τη μύτη μας, γιατί η τσίκνα θα μας οδηγεί έξω από το στούντιο, αλλά πρέπει να μείνουμε σε αυτό. Υπάρχουν και αντίξιο θετικές κατά διάρκεια της σημερινής ημέρας για να γίνει η δουλειά, αλλά θα γίνει, όλα θα πάνε καλά. Και αν δεν πάνε καλά, τουλάχιστον θα το έχουμε προσπαθήσει μέχρι τέλους. Λοιπόν, η χθεσινή ημέρα ήταν γεμάτη. Αν βγάλουμε το ε και βάλουμε και το α, για κάποιους μπορεί να ήταν και αυτό. Αλλά ήταν γεμάτη ποδοσφαιρικά. Γεμάτη ποδοσφαιρικά. Δεν θέλουμε θλιμμένους στη γιορτή μας, αλλά πολλές φορές τα έχουμε. Γιατί αν ήμασταν διαφορετικού ύφους εκπομπή, θα έπρεπε να μιλήσουμε περισσότερο για τα όσα δυναματάκια μας από τους διαιτητές στο χθεσινό παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Πανιόνιο και λιγότερο για τα αγωνιστικά. Αλλά αξίζει μια προσπάθεια να βάλουμε μια μεγάλη παρένθεση, να χωρέσουμε όλα όσα δεν μας άρεσαν από τον διαχειρισμό των διαιτητών στο χθεσινό παιχνίδι της Τούμπας και να πάμε να το δούμε καθαρά αγωνιστικά. Γιατί είχε και πολλά πράγματα αγωνιστικά για να σταθεί κανείς άλλος, έτσι. 6 γκολ είδαμε, ανατροπές ήταν μέσα στο παιχνίδι, είχε πράγματα. Εντάξει. Ανατροπές. Καλός ή κακός. Μη λες τέτοιες λέξεις. Μη λες τέτοιες λέξεις. Θα πάει αλλού κουβέντα. Λοιπόν, η μπάλα θα πάει αρχικά στον Γιώργο Παναγιωτήδη και συνέχεια στον Αχιλλέα Παναγιωτήδη. Καλησπέρα και από μένα. Πάλι στη μέση βάλαμε δύο Παναγιωτήδες. Καλησπέρα σε όλους. Πάλι στη μέση. Είπαμε, περισσότερα τα διαιτητικά στα οποία στέκονται όλοι σήμερα και από χθες το βράδυ. Αλλά εμείς σταθούμε στα αγωνιστικά γιατί είχε πολλά αγωνιστικά. Είδαμε ένα μάτς με πολλά χαρακτηριστικά, κυρίως από πλευράς ΠΑΟΚ, στα οποία μπορούμε να σταθούμε. Ακριβώς. Είτε στον τομέα τον αμυντικό, όπου πάλι είδαμε στο θέμα της μετάβασης να έχει κάποια προβλήματα όταν άφησε χώρους, διότι έτσι πρέπει να κάνει έχοντας την πίεση του αποτελέσματος. Είδαμε την κάθετη του Ολιβέιρα στο γκολ του Ακπομ. Η κάθετη του Ολιβέιρα είναι η απάντηση στην ερώτηση γιατί ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να σπάσει το λεωφορείο του Πανίνιου. Η απάντηση είναι γιατί δεν έχει βγάλει κάθετη. Ναι. Πάρα πολύ. Μόλις τη βγάζει, πόσο απλό πάρα γίνεται το γκολ, έτσι. Είδαμε το Βιερίνια να παίζει μπροστά, έστω και σε ένα παιχνίδι αυτών των συνθήκων, με τον ΠΑΟΚ να είναι στο μισό γήπεδο σε εκείνο το σημείο που μπήκε ο Βιερίνια μπροστά, αλλά να είναι εξαιρετικός για μένα, δεν ξέρω πώς τον είδατε εσείς. Είδαμε ένα Κρέσπο να κάνει όλες τις δουλειές και κυρίως σε αυτό θα πάρουμε και το σχόλιο του Αχιλλέα, στο πώς είναι μέσα σε μια ομάδα να τον βλέπουν και οι υπόλοιποι και να παίρνουν θάρρος, πίστη, ότι πιστέψτε το πάμε, γιατί αυτό έκανε ο Κρέσπο και έπαιξε το ρόλο του σίγουρα. Είδαμε και αρνητικά σημεία όμως από τον Box, τα οποία επίσης μπορούμε να σταθούμε για το ότι δεν κατάφερε να τελειώσει το παιχνίδι στην κανονική διάρκεια. Ακριβώς. Είναι δύο διαδοχικά παιχνίδια του ΠΑΟΚ εντός έδρας, με δύο ομάδες που βρέθηκαν στην Τούμπα για να τον κόψουν και κάθε μία προσπάθησε να εφαρμόσει διαφορετικό πλάνο. Ο Άρης τον περίμενε στη μεσαία γραμμή. Ο Πανιόνιος ήθελε να το κάνει αυτό, αλλά για το μεγαλύτερο μέρος του αγώνα το παράτησε. Και μυρολατρικά γέμισε την περιοχή και περίμενε τον ΠΑΟΚ στον αέρα κυρίως και σε προσπάθεια να μην του βγάλει αυτή την κάθετη που ουσιαστικά είναι η αρχή του κακού για τον Πανιόνιο, γιατί με αυτήν γίνεται το 3-2 και ξαφνικά ένας ΠΑΟΚ ο οποίος από το 24ο λεπτό, όταν ο Καμαρά πέτυχε το 2-2, μέχρι το 109-110, είναι ένα παιχνίδι στο οποίο υπάρχει μια ομάδα που είναι ψυχωμένη γιατί έχει αποτέλεσμα πρόκρισης, αλλά και πάλι δεν κάνει τα βασικά. Γιατί ο Πανιόνιος είδε κρατούσε μπάλα, ή για 10 λεπτά πήγε να βγάλει 4 αντιπιθέσεις και διάλεξε 4 λάθος τρόπους να τις κάνει. Γιατί ο Πανιόνιος από τη στιγμή που έκανε το 2-2 εγκληματεί αγωνιστικά. Ναι, θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί τους χώρους που του είχε δώσει ο ΠΑΟΚ και έχοντας τον ΠΑΟΚ. Δεν τους κυνήγησε. Αυτό ακριβώς. Η τρίτη του αντεπίθεση ήταν αυτή που είχε τις περισσότερες προποθέσεις και πάλι τη σκότωσε. Δηλαδή πήγε να βγάλει αντεπίθεση με τον Ντομίνγκες. Ναι. Με το κεντρικό του αμυντικό να κάνει 80 μέτρα κούρσα και να περιμένει από έναν αμυντικό στο 102 να κάνει 80 μέτρα κούρσα με την μπάλα. Και παίζοντας για 100 λεπτά μόνο άμυνα. Και να κάνει και σωστή επιλογή
στην πάσα και να κάνει κίνηση και στην περιοχή. Εντάξει, τότε θα μιλούσαμε για τον Πικέ. Και έχοντας και την κούραση, γιατί όλο το παιχνίδι του Πανιωνίου χθες φορτίστηκε στα αμυντικά καθήκοντα. Οπότε οι στόπερ του είχαν επιπλέον κόπο, σαφώς, σε εκείνο το σημείο. Και στο τελευταίο δεκάλεπτο, ο Πανιώνιος αφήνει τον Πάκου να το πιστέψει. Βγαίνει κάθετη, μπαίνει τον κόλ, γίνεται το 3-2 και μετά υπάρχουν περίπου 10 λεπτά παιχνιδιού. Τόσα υπολόγιζα, δηλαδή το 114 μπήκε τον κόλ του Ακπομ και σκάρτο το παιχνίδι και με τις καθυστερήσεις και αυτά που είχαν γίνει ήδη και θα γινόταν, τόσο θα πήγαινε. Νομίζω το 3-2 έδωσε μια όθηση στον ΠΑΟΚ να κυνηγήσει την πρόκριση. Του έδωσε μια πίστη ότι και ξέρετε τι. Είναι μισό-μισό και το φοβήθηκε και ο Πανιώνιος. Αυτό ήθελα, εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι και ο Πανιώνιος βλέποντας ότι έγινε το 3-2 σου λέει ρε φίλε, καθησυχαστήκαμε τώρα εμείς εδώ πέρα, εντάξει 2-2, έγινε το 3-2, μήπως δεν, μήπως θα, μήπως... Μπήκε μια αμφισβήτηση στο μυαλό της ομάδας ότι ξέρεις τι, όντως μπορεί να μας το γυρίσουνε από τη στιγμή που έγινε το 3-2, έτσι. Ο Πανιώνιος γιατί... δεν μπόρεσε να κρατήσει μπάλα, ούτε σε μια φάση, ενώ νωρίτερα ξόδευε αντιεπιθέσεις απέναντι σε έναν σκοτωμένο ψυχολογικά ΠΑΟΚ. Αν στον Πανιώνιο δουν το παιχνίδι ήρεμα και ήσυχα κάποια στιγμή, όχι σήμερα γιατί σήμερα ακόμα θα έχουν το μυαλό του τις φάσεις, αλλά αύριο θα καταλάβουν το πώς χάθηκε από τα χέρια τους ένα παιχνίδι το οποίο έστω με μία φάση το 94 το έφεραν στα μέτρα τους και μετά για 6-7 λεπτά δεν μπόρεσαν να πούν ξέρετε τι, ας βγούμε μπροστά. Πάμε μπροστά να τους σκοτώσουμε. Αφού είναι ο μόνος τρόπος. Ψυχολογικά νεκροί είναι. Είναι ο μόνος τρόπος που μπορείς να χτυπήσεις τον ΠΑΟΚ. Για 15 λεπτά ο ΠΑΟΚ δεν είχε ενέργεια, δεν είχε ζωή. Η κερκίδα θέλει, χρειάζεται λίγο χρόνο για να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Και ξαφνικά το τελευταίο δεκάλεπτο γίναν όλα. Γιατί ο ΠΑΟΚ έχει ένα γκολ με τον Ακπομ, ένα ακυρωθέν γκολ με τον Ακπομ, το οποίο δεν αφισβητώ. Το αν σωστά ακυρώθηκε ή όχι, αλλά είναι φάση στην οποία ο ΠΑΟΚ έφερε την μπάλα σωστά στη μεγάλη περιοχή, σε ύψος, για να διεκδικήσει ο Ακπομ την κεφαλιά να την πάρει να σφυριχθεί το επιθετικό φάουλ. Έχει μία κεφαλιά ακόμα σε στιγμή που από τις ελάχιστες φορές που ο ΠΑΟΚ κατάφερε να παίξει έτσι στον Πανιώνιο, ώστε να βρει χώρο για κεφαλιά σωστή, ο Μάτος, το δοκάρι, και έχει και τη φάση του πέναλτι. Που και αυτοί, επαναλαμβάνω, δεν τη σχολιάζω μόνο και μόνο επειδή θέλουμε να πιάσουμε λίγο το παιχνίδι καθαρά αγωνιστικά. Το αν είναι χέρι ή όχι, το τι σημαίνει χρησιμοποιώ το χέρι μου ως προέκταση του σώματός μου και όλα αυτά τα πολύ απλά. Ας μην μπούμε τώρα πάλι, ας μην ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση, ναι. Τους άλλους έχει γίνει αρκετά και είπαμε, μόνο αγωνιστικά. Στο κάτω-κάτω της γραφής, αυτός που πιστεύει ότι είναι πέναλτι δεν πρόκειται να ακούσει αυτόν που πιστεύει ότι είναι πέναλτι και το αντίθετο. Έτσι. Και δεν είναι μόνο αυτή η φάση άλλωστε. Στο παιχνίδι υπάρχουν και άλλες φάσεις που σηκώνουν συζήτηση, αλλά είπαμε, εμείς σας το δούμε καθαρά αγωνιστικά το τι έγινε και τι δεν έγινε χθες. Στο τέλος της ημέρας, όπως ο Άρης την Κυριακή πήρε ένα αποτέλεσμα το οποίο δικαιούταν βάσει της εικόνας του και της προσπάθειάς του, το ίδιο κάνει και ο ΠΑΟΚ στο παιχνίδι της Τετάρτης. Και υπό πιο δύσκολες συνθήκες, σε παράταση, επαναλαμβάνω, σκοτωμένος ψυχολογικά. Και παίρνει την πρόκριση και έχει να διαχειριστεί ένα φουσκωμένο εγώ από μια πρόκριση έτσι πως ήρθε και κούραση αρκετή, μεγαλύτερη σίγουρα από όσοι υπολόγιζαν όλοι και σε παίκτες που κάποιους δεν υπολόγιζαν να τους κουράσουν τόσο. Φαντάζομαι, όπως για παράδειγμα ο Μάτος και ο Μπίσεσβαρ. Και η Βιερίνια. Ειδικά για τον Μπίσεσβαρ είναι μεγαλύτερο το πρόβλημα γιατί μπήκε και έπαιξε ένα ολόκληρο παιχνίδι ενώ δεν ήταν στο πρόγραμμα και όχι μόνο αυτό. Είναι πολύ πιθανό να χρειαστεί να παίξει εντός εικών κατά ανάγκη και όχι κάτι επιλογή. Για να μην παρεξηγηθώ ότι είναι άλλο να έχω ανάμεσα δύο παίχτες, για παράδειγμα τον Πέλκα και τον Μπίσεσβαρ, και να βάλω έναν. Θέλω ότι δεν θα μπορούσαν να παίξουν και οι δύο. Και άλλο να είμαι υποχρεωμένος να βάλω τον ένα και τον δύο, γιατί ο Πέλκα θεωρώ ότι δύσκολα θα προλάβει το παιχνίδι της Κυριακής. Και έναν Βιερίνια, ο οποίος είναι ξεζουμισμένος. Αγωνιστικά αρχίζει και φαίνεται μαγιά του που με τον τρόπο με τον οποίο παίζει
με την ψυχή που δείχνει το κρύβει, αλλά υπάρχουν και ανθρώπινα όρια. Και βγάζει και αποτέλεσμα, έτσι. Παρόλο την κούραση και τα τρεξίματα κτλ. Βγάζει και αποτέλεσμα. Βάζει τα γκολ που πρέπει. Αγωνιστικό και μη αγωνιστικό. Μάθημα για όποιον θέλει να δει τι σημαίνει ψυχραιμία. Παιδιά, έχει τσιχνά από την τηλεόραση, έρχεται. Ναι. Πέρασε ο καπνός από την οθόνη. Από παντού ψήνουν σήμερα. Απορώ κι εγώ. Απορώ. Να δεις κάποια στιγμή κατά τις 6 το απόγευμα από όλη την Ελλάδα θα περάσει ένα καναντέρ. Να ρίξει νερό. Να σβήσει τις πισταριές όλες. Τις πισταριές. Λοιπόν, επιστρέφω. Αξίζει ένα δίλεπτο. Αν υπάρχει κάμερα, θα ήθελα να την δω πολύ από την Κοσμοτέ. Αν υπήρχε πρόβλημα, μια κάμερα πάνω στο Βιερίνια. Από την στιγμή που κερδίζει το πέναλτι ο ΠΑΟΚ, που δείχνει τη βούλα ο Σκουλάς, μέχρι τη στιγμή που το εκτελεί. Που στέκεται στο η ψυχραιμία του, πέναλτι. Να πάρει την μπάλα, να πατήσει με το δεξί τη βούλα, να την αφήσει. Να έχει ένα βλέμμα το οποίο λες, μπορεί να σκέφτεται χίλια πράγματα. Μπορεί να έχει άγχος να το βάλω, πώς να το βάλω, πώς να το ρίξω. Ο Μανιάτης να πηγαίνει κοντά και να φωνάζει προς το δυτήρα να τα ακούει ο Βιερίνια. Ο Κότνικ και οι δυο τους να παίζουν πάρα πολύ καλά και πολύ καλά κάναν, οποιοδήποτε θα το κάνει στις θέσεις τους, τον ψυχολογικό πόλεμο στον ποδοσφαιριστή. Mm-hmm. Το πέναλτι να καθυστερεί να εκτελεστεί. Κακό. Γιατί γι' αυτό τα βάζω όλα στο παιχνίδι, ξέρεις, καταλαβαίνεις όλο αυτό, όλο αυτό το παιχνίδι. Το έχει ζήσει η Αχιλέα, αντίστοιχο. Όχι. Εντάξει, και όχι αυτό το επίπεδο. Και ο Βιερίνια έχει απόλυτη ψυχραιμία. Έχω την εντύπωση ότι έχει προαποφασίσει το που θα εκτελέσει το πέναλτι. Ότι αυτό το πέναλτι, άμα το χάσω, εγώ δεν μου το πιάσει. Και πάει και τη στέλνει εκεί που όντως είναι δύσκολο να χαθεί πέναλτι από απόκρουση. Αλλά αν χαθεί, θα χαθεί επειδή θα φύγει προς τα δεξιά. Πέναλτι με ρίσκο. Είναι προαποφασισμένο. Είναι πιο πολύ, εγώ θα το έλεγα, πέναλτι αρχηγού. Που θα το εκτελέσω εγώ. Όχι γιατί είμαι ο καλύτερος εκτελεστής στο πέναλτι. Γιατί έχω την ψυχραιμία αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτή τη στιγμή η σφιγμή μου είναι τόση όση. Όσοι πρέπει να κάνω τη δουλειά μου. Γιατί υπάρχει μια τούμπα η οποία παίρνει το πέναλτι, δεν έχει ακόμα ηρεμήσει. Υπάρχουν κάποια δευτερόλεπτα στα οποία πάει να δημιουργηθεί μια ησυχία. Το ότι όπα παιδιά, εντάξει, το κερδίσαμε το πέναλτι, τώρα θα εκτελεστεί. Πρέπει να το βάλουμε κιόλας. Ακριβώς αυτό. Να το. Και όσο κατεβαίνουν τα ντεσιμπέλ, τόσο καταλαβαίνει ο ποδοσφαιριστής πάνω να εκτελέσει το πέναλτι, ότι ένα γήπεδο έχει κρεμαστεί επάνω του. Δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό άλλωστε είναι αρχηγός. Εκεί ξεχωρίζουν οι καλοί παίκτες από τους μεγάλους παίκτες. Σε τέτοιες στιγμές, ίσως. Γι' αυτό άλλωστε, όπως έλεγε. Το αρχηγόνιο πήγα να πω. Το περιβραχιόνιο. Το περιβραχιόνιο λέει είτε το φοράς είτε όχι, πρέπει να το έχεις μέσα σου. Το αν θα το έχεις στο αριστερό σου μπράτσο είναι άλλο θέμα. Άλλο αρχηγός, άλλο ηγέτης. Το να τα συνδυάζει ένα παίχτη τα δύο μαζί είναι ό,τι καλύτερο για μια ομάδα σίγουρα. Σαφώς. Σαφώς. Και κάπως έτσι κύλησε ένα πολύ γεμάτο παιχνίδι. Παναλαμβάνω, θα μπορούσαμε να μιλάμε μισή ώρα για το αγωνιστικό κομμάτι, θα μπορούσαμε να μιλάμε μισή μέρα για το τι έκανε και τι δεν έκανε ο διαιτητής, αλλά επιλέξαμε να αναλύσουμε ως Repress το καθαρά αγωνιστικό κομμάτι του συγκεκριμένου παιχνιδιού. Και η επόμενη μέρα, επαναλαμβάνω, βρίσκει τον ΠΑΟΚ να έχει πάρει μεγάλη ψυχολογική τόνωση, αλλά είναι θέμα η διαχείριση της κούρασης. Παναλαμβάνω, δεν έχουν γίνει γνωστά τα αποτέλεσμα των εξετάσεων για τον Πέλκα. Την ίδια ώρα υπάρχει ερωτηματικό για τον Τζαμπά από την περασμένη Κυριακή, άλλωστε, γι' αυτό δεν ήταν διαθέσιμος και στο παιχνίδι με τον Πανιόνιο. Ο Μάλι Καντουρί, μιλάμε για θλάση δευτέρου βαθμού, άρα μίνιμουμ 4 εβδομάδες έξω. Γιατί θλάση δεύτερου βαθμού πρέπει να είναι 4 με 6. Αλλά υπάρχουν θλάσεις και θλάσεις, για τώρα δεν είμαι. Απλά από την όποια εμπειρία μπορώ να θυμάμαι από αθλητές που και πάλι και εκεί είναι συζητήσιμο, γιατί υπάρχουν διαφορετικοί οργανισμοί, διαφορετικές καταπονήσεις, διαφορετικά μυϊκά συστήματα. Πόσο εύκολα μετά την υποθεραπεία θα επιστρέψει σε αγωνιστικό ρυθμό στο 100%. Σαφώς. Εγώ το βάζω για τον Καντουρί έτσι πως τον θυμάμαι. Στις αποθεραπείες του, εγώ το βάζω στις 5 εβδομάδες. Αλλά έτσι πως είναι τα πράγματα για τον ΠΑΟΚ, στο μυαλό μου ο Καντουρί πηγαίνει σε δεύτερο ημιτελικό. Αν θα χρειαστεί να είναι επιλογή.
σε δεύτερο ημιτελικό και προς το τελικό, αν ο ΠΑΟΚ φτάσει. Η κλήρωση πότε είναι αύριο? Η κλήρωση έχουν εντύπωση ότι είναι αύριο Παρασκευή. Η ημιτελική είναι τέλη Μαρτί. Θα σε γελάσω. Μεγάλο ψέμα θα σου. Θα το ψάξουμε. Εντάξει. Μα γιατί δεν γίνεται κατευθείαν μετά τη λήξη του τελευταίου και ο αγώνα όπως γίνεται στην Αγγλία να είναι. Ωραία κλήρωση. Στην Αγγλία. Ναι, στην Αγγλία. Πού γίνεται. Στην Αγγλία. Ξεκινάει το παιχνίδι 9 η ώρα, 10 η ώρα, άμα πάει παράταση 12, εκείνη την ώρα κλήρωση. Ξέρουμε ποιο θα παίξουμε μετά. Να κάνουμε την κλήρωση. Να κάνουν και τα προγράμματά του τα παιδιά. Γιατί γίνεται χαμός εκεί. Τα θέματα του και όλα αυτά. Κρεμεί άλλο ένα ζευγάρι σήμερα να βγει στις 7.30 το παιχνίδι Ολυμπιακός Λαμία. Έχουμε και εκεί να περιμένουμε. Ολυμπιακός έχει πολλές απουσίες. Και η Λαμία έχει απουσίες βέβαια. Αλλά με το 3-3 του πρώτου αγώνα. Με το 3-3 μόνο δεν πλήρω θέλει να βγάλει Λαμία. Ναι, σωστά. Δεν τη κάνει ούτε σοπαλή, αλλά. Εντάξει. Εγώ δεν περιμένω ότι θα περάσει άνετα ο Ολυμπιακός. Τώρα, μα γίνει κανένα 5-0 και αύριο με διακοπέσει εδώ στην εκπομπή. Περιμένω ότι θα περάσει άνετα. Εγώ είμαι στο 2,5, στο over 2,5 μήκρο. Ναι. Εγώ πιστεύω θα ζοριστεί. Θα περάσει, αλλά θα ζοριστεί. Θα δούμε. Εντάξει, ο Ολυμπιακός που παίζει Σαββατοκύριακο. Πάρα πολύ καλή ερώτηση και πολύ δύσκολη. Γιατί μα μαθαίνει όταν μα ρωτά να φανεί η άγνοιά μα. Συγγνώμη. Ο Ολυμπιακός παίζει. Με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Το πρόγραμμα είναι το. Ριζούπολη. Ριζούπολη. Ναι, Ριζούπολη και μετά, ναι. Μετά παίζει Άρη. Ναι. Και μετά παίζει Άρη. Το βρήκαμε και αυτό. Για τον Ολυμπιακό που είναι ο Ζηλδίας, ο οποίος από ό,τι διάβασε έχει θλάση βαριάς μορφής. Δεν λένε αν είναι πρώτο ή δεύτερο βαθμό, αλλά αυτό το βαριάς μορφής. Γιατί. Ακόμα δεν ήρθε θλάση, έπαθε. Βλέπω μια δυσθυμία. Ναι, πού είναι το περίεργο. Να μην πάθει. Τι εννοείς να μην πάθει? Τώρα ήρθες στη θλάση, παθαίνεις. Θες να σου το πω λίγο πιο ελληνικά? Παίξε. Να σου το πω λίγο πιο ελληνικά. Πες το. Άμα 1,5 μήνα τον έχουν πλήγει να βάλει. Άμα 1,5 μήνα τον έχουν πλήγει να βάλει. Πού τον είχαν έτσι? Στον Ολυμπιακό. Από τη μέρα που ήρθε. Και ο Δίας και ο Φορτούνης έχουν κάνει παιχνίδια στα όρια του τραυματισμού. Δηλαδή έπαιξαν και δύο παιχνίδια στα οποία. Εάν δεν και εγώ ήταν Ολυμπιακός, δεν θα τα έπαιζαν. Θα είχαν πάρει ρεπό. Θα είχαν μείνει εκτός για να προφυλαχτούν. Άρα για τον Ολυμπιακό είχε και τα δύο ευρωπαϊκά παιχνίδια. Ο Ολυμπιακός είχε και το μάτς με την ΑΕΚ. Είχε μάτς τα οποία ήταν σφιχτά και δεν μπορούσε να. Και ειδικά από παίχτη τον οποίο, ο οποίος ήρθε στον Ολυμπιακό. Πήγε στον Ολυμπιακό, μου παρεξήγησε και αυτά τα ήρθε. Πήγε πολύ συχνά τα λέω. Πήγε στον Ολυμπιακό Γενάρη για να δώσει το κάτι διαφορετικό σε μια θέση την οποία ο Ολυμπιακός είχε επιπλέον πλην των προβλημάτων που αντιμετώπισε, γιατί οι επιλογές του στην αρχή της χρονιάς δεν του βγήκαν με τον Αχουέλ και τους υπόλοιπους που προσέθεκαν στο ρόστερ το καλοκαίρι. Ήρθε και αυτός ο τραυματισμός του Χρυστοδουλόπουλου, οπότε... Και κρέμαστη μείνανε. Ναι, του κάτσαν όλα στραβά. Αλλά δεν ξέρω, είναι θέμα το αν η Λαμία μπορεί να αντέξει. Η Λαμία έχει κάνει ένα εξαιρετικό δεύτερο γύρο για τα δεδομένα της Λαμίας. Είναι από τις ομάδες που βλέπεις τα αποτελέσματά της και λες, έχει κάνει και αυτό, μπράβο της. Ναι, ωραία. Τι παίκτες έχει? Και εκεί δίνεις ένα μεγαλύτερο credit στον προπονητή από την άποψη ότι η Λαμία έχει στηριχθεί περισσότερο στο σύνολό της από ότι σε μονάδες οι οποίες. Γιατί είναι μερικές φορές ομάδες οι οποίες παίζουν για την παραμονή και είτε πετυχαίνουν το στόχο τους είτε τον πετυχαίνουν, υπάρχουν παίκτες οι οποίοι ανεβάζουν το στάτους μέσα στο πρωτάθλημα. Δηλαδή φεύγουν από τις θέσεις 12-16 που παίζουν και πάνε σε οκτάδα. Η Λαμία δεν έχει τόσους παίκτες που θα δικαιολογούσαν όλο αυτό, αλλά έχει έναν προπονητή καλό. Έχουμε μίλησει αρκετές φορές για την δουλειά που κάνει ο Μάκης Κάβος και τον τρόπο με τον οποίο αξιοποιεί το ρόστερ της Λαμίας, έχοντας φέρει αποτελέσματα κατά πρώτον στην εικόνα την αγωνιστική της Λαμίας και κατά δεύτερον βαθμολογικά. Γιατί είναι πολλές φορές που οι βαθμοί κρίνονται και από διαιτητικές αποφάσεις. Πάντα θα το βρίσκω μπροστά μας. Δυστυχώς. Αναγκαζόμαστε να. Καλύτερα, όπως και για το χθεσινό παιχνίδι. Ναι, θέλουμε να το πιάσουμε μόνο αγωνιστικά, αλλά όταν υπάρχουν τόσες φάσεις που θα μπορούσαμε να δούμε άλλα αγωνιστικά δεδομένα,
Δηλαδή κάπου μας μπερδεύει και εμάς. Έχει... Ναι, θα μπορούσε να αλλάξει όλη η παράταση αν δεν ήταν η κόκκινη κάρτα εκείνη στον Καμαρά για παράδειγμα. Να μην πάμε στο ξεκίνημα, στη φάση του πέναλτι που θα μπορούσε να έχει προηγηθεί πιο νωρίς ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή θες να ασχοληθείς μόνο με αγωνιστικά δεδομένα του παιχνιδιού, αλλά θα μπορούσε να είναι τα διαφορετικά και να εξετάζουμε άλλα πράγματα σήμερα. Είναι μια... Αν οι διαιτητικές αποφάσεις δεν το επηρέαζαν, έτσι. Για τον διαιτητή ήταν μια πάρα πολύ κακή μέρα στη δουλειά. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά στο διάλειμμα για να επιστρέψουμε και να φύγουμε από τον ελληνικό χώρο. Να πάμε λίγο το τι έγινε στην Αγγλία, τι παιχνίδια είδατε. Αν είδατε αυτό το... Έπαιζε χθες η Ρεάλ με την Μπαρτσελόνα, δεν θυμάμαι. Δεν είμαι... Αντώνη, δεν το είδες μάλλον, ε. Δεν είμαι σίγουρος. Δεν το είδες. Πρέπει να έπαιζε. Πολύ χαλαρό το 0-3. Πολύ άνετο, δηλαδή χωρίς καν να υδρώσει η Μπαρτσελόνα. Τι είπα κι άλλο. Θα τα πούμε μετά το διάλειμμα. Τι είπα κι άλλο. Πάμε στο διάλειμμα και να βγούμε εκτός συνόρων στα αγωνιστικά θέματα. Επιστρέψαμε. Ανάλυσε τον Παρυπρές. Μέχρι τις 3 θα είμαστε μαζί. Ο φίλος Ιορδάνης στέλνει ένα μήνυμα για να επιστρέψουμε στο παιχνίδι του Πάκου με τον Πανιόνιο. Αισθάνομαι που επιβεβαιώθηκε ότι ήταν ρίσκο ενρή και εξτρέμ που δεν μπόρεσε να κάνει ένα σου τη προκοπή σε τόσο αποχείρηση και να συνδυαθεί όπως έπρεπε. Ο Ενρίκη έχει συμμετοχή σε πάρα πολλές φάσεις, αλλά όντως τα τελειώματά του σε γέμισμα έτσι τελική δεν ήταν τα καλύτερα. Τα επιλογή Σάχοφ εξίσου τραγική, όχι γιατί δεν μπόρεσε ούτε το 1-2 να παίξει με τον Ολιβέρα, όχι γιατί πούλησε την μπάλα στον άξονα, όχι γιατί ρουτίνα, αλλά για κάθε φορά δεν έβαλε μια κάθετη πάσα. Ναι, ο Σάχοφ ήταν από τους παίκτες που έλειπαν χθες εντός αϊκών από τον ΠΑΟΚ. Φαντάζομαι ότι όλοι και ο προπονητής του περίμενε περισσότερα. Είναι στιγμές στις οποίες φαινόταν ο Ίγκασον και ο Κρέσπο να κάνουν πολλά περισσότερα πράγματα στην προσπάθειά τους να βοηθήσουν την κυκλοφορία της μπάλας έξω από την περιοχή. Από την περιοχή, από ότι ο Σάχοφ πολλές φορές έπαιζε με πλάτη στην εστία και δεν γύρισε ούτε μία να δώσει μια πάσα όπως αυτή του Ολιβέρα που έφερε του Ολιβέρα στον Βιερίνια που έφερε τον γκολ για το ξεκίνημα της ανατροπής για τον ΠΑΟΚ, ανατροπής εντός εισαγωγικών, το 3-2. Ο Αχιλλέας τώρα είδε ξανά σε επανάληψη τον γκολ του Καμαρά. Και έχεις να πεις κάτι. Δεν γίνεται να πει γκολ από εκεί. Γιατί δεν η αμυντική συμπεριφορά δηλαδή, του Ρίγκασον την εξετάζουμε. Την εξετάζουμε, γιατί έχει κάνει κρίνεται... μεγάλο λάθος. Τρόπο με τον οποίο υποδέχεται τον Καμαρά, περιμένει τον Καμαρά, θέλει να δεν το μαρκάρει. Ούτε δεν πέφτει, ούτε του κλείνει σωστά το χώρο για να μην το περάσει. Η αλήθεια είναι ότι του κλείνει το χώρο για να μην κλείσει προς τα μέσα, αλλά του αφήνει εύκολα το σουτ με το αριστερό. Πάει και μπάλα κάτω από τα πόδια του Πασχαλάκη. Άσε το τελείωμα. Άσε το τελείωμα. Τελείωμα είναι τελείωμα. Έγινε. Του άφησε χώρο. Εκεί ήθελα να το αριστερό. Έχει διανύσει καμιά εικοσαριά μέτρα μέχρι να φτάσει. Την κούρσα δεν την είδα, είναι αλήθεια. Είδα το. Εκεί το ένας εναντίον ενός μέσα στην μικρή περιοχή. Μάλιστα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πάμε στα βραδινά. Ναι, όχι πως το μάτσο πάω και τελείωσε βράδυ. Αλλά στα πήγαινα περιμέναμε, γιατί έχω την εντύπωση περιμέναμε περισσότερο το Chelsea, Tottenham και το Real Barcelona. Στο Real Barcelona είδαμε ένα αποτέλεσμα το οποίο ήταν αναμενόμενο στον αφορά τον νικητή, όχι στον αφορά το σκορ. Το περίμενε δηλαδή, Αντώνη. Ναι, το περίμενα. Βασικά η απογοήτευσή μου ήταν αυτό το γκολ του Σουάρες, το 0-1, το οποίο το είδα σε μαγαζί, δηλαδή σταμάτησα στο φανάρι, με πιάσε το φανάρι, είδα τον γκολ, έφαγα τα κορναρίσματα επειδή εγώ έριχνα τα μπινελίκια που πήγε τον γκολ και όπου πίσω ήθελα να φύγει, ήταν πράσινο. Είναι η πρώτη φορά που ο Βάσκετ χάνει τον Ντεμπελέ. Είναι η πρώτη φορά. Σε όλες τις άλλες φάσεις κάνανε ντουμπλάρισμα μαζί με τον Καρβαχάλ, τον κυνηγούσε μέχρι τέλους, μέχρι τη γραμμή του, πέραν την μπάλα. Είναι η μόνη φορά που τον χάνει γιατί του κάνει πως θα κάτσει εκεί που είναι και ξαφνικά πετάγεται ανά του ταγκουνάκι. Και το φοβερό ταγκουνάκι του Μανέ μόλις είδαμε. Πετάγεται και τον χάνει για 2 δεύτερα. Ναι. Αυτό το που τη βρήκε, που ακούσε τα βουμένα που μου ξέφυγε, ήταν γιατί είδα αυτό το ταγκουνάκι του Μανέ για το οποίο συζητούσαμε στο διάλειμμα. Δεν είναι σκαυτό. Πρέπει να έχει βάλει δύναμη και να έχει πάει. Είναι μάλλον και γλιστερό το χόρτο κάτω και σηκώνει την μπάλα. Και σε βγάζει ένα πίδηση με το τακουνάκι. Λέγαμε λοιπόν, επιστρέφουμε στο Μπερναμπέου. Εκεί που
Η Μπαρσελόνα ήταν το φαβορί με βάση την εικόνα της στο τελευταίο χρονικό διάστημα και το επιβεβαίωσε ακόμα και με την ατομική, τις ατομικές προσπάθειες του Ντεμπελέ που όπως είπες σε όλο το παιχνίδι τα έπεσε σκούρα στη φάση. Και στο δεύτερο γκολ έφυγε στο χώρο πάλι. Πόσικα, έκανε δηλαδή δύο φορές κινήθηκε ελεύθερα στο χώρο, την έσπασε και πήγε γκολ. Και η διαφορά είναι ότι από τη μία ο Ντεμπελέ πραγματοποίησε όσα υποσχόταν, από την άλλη ο Βινίσιος είναι αναποτελεσματικός. Σαν το Βιλαμπάχο, ακόμα τρίβουν. Ο Βινίσιος, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, μου θυμίζει πάρα πολύ το Ρομπίνιο όταν είχε πρωτοπάει στη Ρεάλ. Συμφωνώ. Το στυλ του. Έχει όλη αυτή την όρεξη, αλλά. Μπράβο. Η αναποτελεσματικότητά του, ναι, ναι. Είναι 18 ακόμα να του δώσει αυτή τη δικαιολογία. Στη Ρεάλ παίζει όμως. Ναι. Θέλουνε... Περιμένουν από αυτόν φέτος. Θέλουν αποτέλεσμα. Άλλο το τι θέλουν αυτοί. Άλλο, άλλο. Εννοείται, δώσει, ναι. Εννοείται, εννοείται. Δηλαδή γίνεται να φτάνεις και, και μέσα στη Βαρκελόνη και μέσα στη Μαδρίτη να φτάνεις τρεις φορές μέσα στην περιοχή για γκολ και να μην βάζεις ούτε ένα. Τέλειωσε το παλιό. Και αλλάζουν όλα τα δεδομένα μετά. Είναι. Μια Μπαρτσελόνα που μέχρι εκεί, μέχρι εκείνης φάσης δεν φαινότανε. Γενικά το πρώτο ημίχρονο πρέπει να ήταν πολύ ανιαρό, να το πούμε. Δεν είχε ήτανε πολύ, πολύ χαλαρά έγινε αυτό το 3-0. Χωρίς καν να το καταλάβει. Πολύ νοχελική, πολύ νοχελική η Μπαρτσελόνα είναι η αλήθεια. Την έκλεισε και καλά η Ρεάλ. Και το 3-0 αυτό έγινε χωρίς καν να το καταλάβουν. Τόσο απλοϊκά, τόσο ήρεμα. Δεν ξέρω. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν έχετε δει την εικόνα του κλασικού του χθεσινού. Που είναι μια φωτογραφία με το Μόντριτς να προσπαθεί να πιάσει τον Μέση και να το έχει τραβήξει τη φανέλα από πίσω. Εντάξει. Καθόλου να το ρίξει. Λογικό. Εντάξει, το φοβερό Bleacher Report την έχει λογικό. Πάρει και έχει γράψει ο παίκτη που πήρε χρυσή μπάλα με τον παίκτη που βγήκε πέμπτο. Και είναι ο Μόντριτς από πίσω έτσι και να το τραβάει και ο Μέση έτσι. Να στέκεται. Άμα θέλουν, μπορούν το τόσο να το κάνουν τόσο. Εντάξει, ναι, είναι η εικόνα που μεταφράζεται με 1200 ευρώ. Τώρα τι να πει και για του δύο. Καθένα έχει τα χαρακτηριστικά του. Προφανώς. Και είναι μεγάλη η μαγιά ποδοσφαιρικά του Μέση που στο πέναλτι, ενώ το σκόρ είναι ήδη 0-2, όχι 0-1 στο πέναλτι, δεν παίρνει να το εκτελέσει. Παρότι λέγαμε και προχθές ότι δεν έχει γκολ στο κύπελο κόντρα στη Ρεάλ, το δίνει στο Σουάρες. Ήταν η βραδιά του Σουάρες χθες. Τις προάλλες έδωσε πέναλτι στο Κουτίνιο. Ναι. Γενικά ο δίνει ο ψυχολογία στους παίχτες του. Ναι, ο Μέση συμπεριφέρεται. Όρημα. Ναι. Γνωρίζοντας ότι. Σαν ηγέτης. Όχι, νομίζω ότι ξέρει μέσα του ότι δεν έχω ανάγκη πλέον τα νούμερα. Έφτασε ένα κορεσμό. Έφτασε ένα κορεσμό. Όχι, θεωρώ ότι ξέρει ότι δεν μπορεί να κρυθεί από το αν θα βάλει και αυτό το πέναλτι και το άλλο το πέναλτι. Σου λέει το πέναλτι είναι απλό. Θέλω κάτι πιο δύσκολο. Μα ξέρει ότι. Δεν τον πιο θετικά ναι. Σχολιάστηκε αυτή του η πρωτοβουλία, αυτή του η κίνηση ναι. Παρά το να εκτελούσε το πέναλτι και απλά να έβαζε άλλο ένα γκολ, άλλο ένα ρεκόρ που θα έσπαγε ότι σκόραρε και στο κύπελο κόντρα στη Ρεάλ. Και... ενώ αυτό συζητιέται με περισσότερο ακριβώς... θετικά σχόλια σήμερα. Με εντυπωσίασε πολύ ο Ρεγκιγιόν, δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Είναι η δεύτερη φορά που τον αναφέρεις σε κουβέντα μας. Ναι, με εντυπωσίασε. Δεν τον είχα ξαναδεί να παίζει έτσι ενεργά και χθες ήταν για μένα από τους καλύτερους παίχτες. Με τρεξίματα πίσω στην άμυνα να καλύβει. Τρεξίματα μπροστά, να συμμετέχει στο συνδυαστικό κομμάτι, να παίρνει κούρσες, κερδίζει φάουλ έξω από την περιοχή. Δηλαδή, ο Σέρτζι Ρομπέρτο πρέπει να τον έχασε καμιά 5-6 φορές και να δημιουργήθηκε πρόβλημα από εκεί. Δεν τον έχω παρατηρήσει. Εγώ χθες μου έκανε εντύπωση. Ψέμα να μην πω, δεν έχω. Μου έκανε εντύπωση. Και γυρνούσε πίσω μαζί και με το μπάσκετ και κάναν ένα 6-3-1 στην άμυνα η Ρεάλ. Και μετά πάλι μπροστά. Ήταν δηλαδή πάνω κάτω. Δεν αντέξει στο σχολείο σας. Έχουμε, για να μπείτε στη φάση, έχουμε παντομήμα στις αμφισβητούμενες φάσεις που βλέπουμε στην τηλεόραση. Ναι, κρατηθήκαμε, είπαμε, δεν σχολιάσουμε τίποτα. Σαν άλλος κουλάς ο Αχιλλέας, έδειξε τη βούλα. Ο Αχιλλέας έδειξε τη βούλα, βλέπει πέναλτι. Σε αυτή τη φάση που μερικοί δεν βλέπουν πέναλτι. Έλα, Αντώνη, μην το σχολιάσεις. Θα τα αφήσουμε. Άστο, Αντώνη, είπαμε. Είναι παράγοντες και αυτοί τώρα, τι να κάνουμε. Η ομάδα σου πώς φάνηκε, δεν την είδες, Αντώνη μου. Η Τότενα. Ναι. Σήμερα το πρωί είδα κομμάτια του αγώνα. Γιατί χθες δεν πήγαινε καλά για το παιχνίδι και είχε πλακώσει και αρκετή δουλειά. Και το άφησα λίγο. Η Τότενα είναι από τις ομάδες που αν την πάρει από κάτω δεν το γυρίζει.
διάβασα κάτι πετυχημένο πριν ξεκινήσει την τοποθέτηση, Αντώνη, για την Tottenham ή μάλλον για την Chelsea, ότι η Chelsea του Σάρι με όλα αυτά τα εξαγωνιστικά θέματα που έχει το τελευταίο διάστημα, η μόνη ομάδα που θα μπορούσε να κερδίσει σε ντέρμπι αυτή την περίοδο ήταν η Tottenham. Και το έκανε. Ήταν η κατάλληλη αντίπαλος για να της έρθει τώρα, το στο κατάλληλο timing. Πολύ πικρή αλήθεια. σε ένα μάτς το οποίο δεν είναι ξεκάθαρο ότι γέρνει κάπου. Εντάξει. Αν είδες και απόρρισες λίγο με τον γκολ που πέτυχε ο Καμαρά, με τον τρόπο με τον οποίο μπήκε μέσα στην περιοχή και κάνει το 2-2. Θες το 1-0 της Τσέλσι. Ο Πέδρο, ο οποίος πηγαίνει. Που σπάει και με τα αριστερό. Στην κλειστή γωνία. Πάλι στην κλειστή γωνία κάτω από τα πόδια. Στην κλειστή γωνία. Άρα αυτό το κάτω από τα πόδια θεραπεύεται. Όχι. Όχι. Κατηγορηματικό είσαι. Είναι η μπάλα τώρα. Άμα είναι να πάει κάτω από τα πόδια, θα πάει. Γιατί λίγες φορές έχεις δει που σιτάρουν έξω από την περιοχή και η μπάλα πάει και κάτω από τα πόδια, ενώ κλείνει ο άλλος τα πόδια και η μπάλα πάει κάτω από τα πόδια. Λες, γιατί ανοίγεις τα πόδια και ποια είναι η σωστή του στόματος. Αν τα έχεις κλειστά, πόση ισορροπία έχεις, πόσο μπορείς να πατάς για να είσαι έτοιμος να πέσεις σε δεξιά αριστερά. Όλα παίζουν ρόλο. Στο πρώτο γκολ του Πανιωνίου χθες, ο Πασχαλάκης πέφτει με κλειστά τα πόδια, αλλά έχει μαζέψει το κορμί του έτσι που η μπάλα περνάει από δίπλα του. Δίκοπο μαχαίρι. Δίκοπο μαχαίρι, κάτι πρέπει να κάνεις. Τον Ter Stegen έχω δει κάνει κάτι σαν τερματοφύλακα handball. Με τα γόνατα. Που ανοίγει χέρια, κλείνει το δεξί το πόδι για να μην πάει κάτω από τα πόδια, ανοίγει το αριστερό, απλώνει τα χέρια, πρώτη απλώνει φορά, και το σώμα. Πρώτη φορά το συνάντησα αυτό και άρχισα να το βλέπω και ρώτησα να δω αν είναι απλά στιγμή ή μαθαίνεται. Μαθαίνεται. Ήταν από τον. Και ο Νόιερ το έκανε. Ήταν από τον Τάνι Φερνάντες, τον Πάου. Α, εσύ το έχει πετύχει και εκεί. Ναι. Που έλεγε ότι αυτό το δουλεύουμε στη Γερμανία. Ο Κρέσιτς ήταν κλασικός θερματοφύλακας που πέφτει έτσι και γενικότερα νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό της γερμανικής σχολής του θερματοφυλακών. Καλύπτεις το... όσο μεγαλύτερη επιφάνεια της εστίας μπορείς. Στη λογική του handball. Handball, ναι. Handball. Που συγκέντρωνε ο θερματοφύλακας του handball στα πέναλτι για να κλείσει οπτικό πεδίο. Για να μπορέσει να είναι εκεί που πρέπει. Και εκεί, άμα τη φας στο πρόσωπο, την έφαγες. Τι να κάνεις. Λες τόσο σαν τουλάχιστον. Κάτω το μυαλό σου είναι αυτό, να τη σώσεις. Πάνω απ' όλα η φάση να βγει, το να το παρέψεις. Ter Stegen, ο οποίος κάνει παπάδες, πιάνει, αβέρτα. Παπάδες κάνει. Τι να κάνουμε. Αυτή είναι η δουλειά του. Άμα είναι. Αυτή είναι η δουλειά του. Φάει και κάτι. Φάει και κάτι. Στοιχηματικά το λες. Όχι. Όχι, δεν πείθεις. Οπαδικά. Δεν πείθεις. Οπαδικά. Α, εντάξει. Okay, εκεί θα συμφωνήσω. Δεν θα σου σταθώ εμπόδιο. Η μέρα έχει κάτι άλλο πλην του κυπέλου, του Ολυμπιακού με τη Λαμία. Είναι τόσο άδειο σου φαίνεται. Έχει τον άλλο ημιτελικό στην Ισπανία, το Betis Valencia. Valencia Betis. Όπου ο τελικός γίνεται στην έδρα της Betis. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Ναι, και ο πρώτος αγώνας είναι και μυστήριος. Είναι 2-2 ναι. Από 2-0. Δηλαδή αυτό μου θυμίζει λίγο το ζευγάρι που έδωσε πολύ ωραία παιχνίδια για τον ουδέτερο στο Europa League, το Σεβίλι Ρεν. Α, το Σεβίλι. Το Μπέτις Ρεν. Το Μπέτις Ρεν. Ναι. Σεβίλι πέρασε τη Λάτσιο. Ναι. Λάθος, συγγνώμη. Πάντως στο Μπέτις Ρεν ήταν όντως εντυπωσιακά τα παιχνίδια. Γενικά η Μπέτις ήταν από 3-1-3-3 το πρώτο. Μπράβο. Και το δεύτερο είχε και αυτό πολλά γκολ. Ναι. Ήταν πολύ ανοιχτό, λες και υπήρχε απαγόρευση μαρκαρισμάτων μπροστά από την μεγάλη περιοχή. Ναι, παιδιά, έξω από την περιοχή αφήσε λίγο την μπάλα να τσουλάει, να περάσουν λίγο καλά. Εδώ ήρθαν τα παιδιά που πληρώσαν εισιτήριο να δούνε. Μην αγχώνεστε. Ναι, ήταν πολύ γεμάτο. Αλλά και αυτό ήταν το 2-0 που έγινε 2-2. Γενικά η Που είδαμε κόλλα απευθείας από κόρνερ. Σωστά. Γενικά η Μπέτς είναι επιθετική ομάδα, αλλά στην αμυντική μετάβαση λίγο πάσχει. Το έβλεπα και το μάτς κιόλας. Είναι επιθετική ομάδα. Αλλά στην αμυντική μετάβαση λίγο πάσχει. Τι πόσε ομάδες το έχουν αυτό. Οι μισές και βάλει. Οι μισές που βάλει. Είναι επιθετικές ομάδες και δεν έχουν τους κατάλληλους ίσως αμυντικούς μέσους για να καλύπτουν τους χώρους να έχουν τα τρεξίματα πίσω. Κοίταξε, άμα είσαι επιθετική ομάδα και έχεις καλή αμυντική μετάβαση, μετά. Είσαι στο top επίπεδο, εντάξει. Ναι, εντάξει, μετά ναι. Κάτι. Το συναντάμε δηλαδή, μόνο στο top επίπεδο. Αρχίζει και ψάχνει, λες αυτοί, ποιους έχουν αυτοί και τα. Θέλω να πω ότι ήταν 2-1 το σκορ και πάλι έπαιζε ανοιχτά. Η Μπέτις. Είναι θέμα κουλτούρας. Πάμε να βάλουμε τρίτο.
μια και την ανοίξει αυτή την κουβέντα, είναι και θέμα προπονητή το πώς νιώθει ότι θα πετύχει το σκοπό του. Υπάρχει το, η προπονητική λογική του, ξέρεις τι, αυτό ξέρω, αυτό εμπιστεύομαι, αυτό θα μάθω στους παίκτες μου, με αυτό θα ζήσω, με αυτό θα πεθάνω. Ό,τι γίνει, όσο θα δουν και όσο πάρουν. Και υπάρχουν κι άλλοι οι οποίοι κάποια στιγμή βάζουν και άλλα πράγματα στο παιχνίδι τους, όχι την σκοπιμότητα που έρχεται με το πέρασμα των λεπτών σε ένα παιχνίδι που όταν είσαι 2-1, άλλο να σε 2-1 στο 69 και άλλο να σε 2-1 στο 89. Και άλλο να παίζει την πρόκριση και άλλο να είναι πρώτο παιχνίδι. Το σκέφτεσαι, το συγγίζεις για να δεις πώς θα κινηθείς στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά εκεί που θέλω να καταλήξω είναι και θέμα προπονητών, το πόσο άνετα μπορεί να νιώθουν με ένα σύστημα, μια τακτική που εφαρμόζουν. Το ότι αυτό έχουμε μάθει στην ομάδα, γιατί λένε μερικοί, γιατί ο προπονητής αυτός δεν άλλαξε σε τρεις παίκτες, δεν πήγε σε 3-5-2, 4-3-1 και όλα αυτά. Αφού κερδίζεις μαζέψου, πας στον επαναληπτικό, είναι όντως θέμα νοοτροπίας. Έχεις δίκιο σε αυτό. Είναι θέμα νοοτροπίας και θέμα πίσω του προπονητή ότι σε αυτούς τους παίκτες αυτό έχω μάθει και αυτό θα το κάνουν. Και αυτό που λέω μου έρχεται πάλι στο μυαλό το χθεσινό παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Που ο ΠΑΟΚ έχει κερδίσει 21 κόρνερ στο παιχνίδι. Απίστευτο. 21-0 με το εντυπωσιακό το νούμερο. Το 0 δεν έβγαλε κόρνερ ο Πανιώνιος. Όχι. Δεν έβγαλε κόρνερ ο Πανιώνιος. Τόσο λάθος θυμάμαι. Έβαλε γκολ από κόρνερ ο ΠΑΟΚ. Από αυτά τα 21. Το δεύτερο, του Σβιντέρσκι. Ναι. Γίνεται το κόρνερ πρώτη κεφαλιά. Πέφτοντας. Ο Ίγκασον τη βρίσκει με κάποιο τρόπο. Ποιο ήταν εκεί που τη βρήκε. Ο Ίγκασον με τον Σταυρόπουλο που έχει κρεμαστεί πάνω του. Ναι, ναι. Μπράβο, ναι. Και ο Σβιντέρσκι είναι εκεί που πρέπει και τη βάλει. Αμαρτία 21 κόρνερ για να μην βάλει ένα γκολ. Πολύ μουρμούρα στα κόρνερ. Γιατί ήταν η πρώτη φορά που εκτελέστηκαν όλα με πάσα. Κοντινή πάσα του Μπίσεσβα στο Γιαννούλη. Ναι. Κοντινή στο μισό μέτρο. Καινούριο. Ενώ υπήρχαν από τα 21 κόρνερ, δεν είναι 21, είναι 14. Είναι διπλά τα άλλα, λες. Είναι... Που βγαίνουν κόρνερ στο κόρνερ. Ναι. Είναι κόρνερ όμως. Ναι, είναι κόρνερ, αλλά την συζήτηση το βάζω διότι ο ΠΑΟΚ επέμενε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Κατ' εντολή προπονητή, έτσι δεν ήταν καμιά φαντασία των ποδοσφαιριστών. Να πηγαίνει σε αυτή τη διπλή εκτέλεση που επανειλημμένα δεν του έβγαινε. Ή γινόταν κακή εκτέλεση, ή υπήρχε πάντα παίκτη που έβγαινε του Πανιωνίου και προλάβαινε αυτή την κίνηση. Και δυσκόλευε πολύ το γέμισμα. Ήταν θέμα το οποίο έφερε αρκετή μουρμούρα στην Τούμπα για την επιλογή του ΠΑΟΚ να εκτελεί έτσι τα κόρνερ. Και κάποια στιγμή βγήκε μια κομπίνα από τα συνεχόμενα κόρνερ. Υπήρχε κόρνερ που εκτελέστηκε με πάσα διαγώνη έξω από την περιοχή για να βγει το γέμισμα. Αλλά... Σου το Βιερίνια έκανα, δεν κάνω λάθος, τη φάση. Ναι. Στο ρόλο και πάλι στο Βιερίνια περίμενε έξω μόνο του. Αλλά κόντραρε και μετά έμεινε εκτεθειμένο ο Πάο και δεν υπήρχε κάλυψη από άλλο παίκτη πίσω. Ήταν ο τελευταίο ο Βιερίνια έξω από τον κύκλο που σούταρε. Στη φάση που ο Πάο, στο διάστημα που ο Πάο πήζε συνεχώ. Είχαν φύγει όλοι μπροστά. Και πήγαινε να κινδυνεύσει την κόντρα. Είναι το από τα σημεία που θυμάμαι στο παιχνίδι που ρίχνουν ευθύνη στον Πανιώνη ότι θα πρέπει. Ναι. Πέρα από την ανακοίνωση που έβγαλε ότι του φταίει η διαιτησία και όλα αυτά, αν το αφήσει και κάνει ό,τι κάνουμε εμείς εδώ και αναλύσει λίγο αγωνιστικά, ναι, γιατί θα καταλάβει ότι το φταίει λίγο και το... Εκεί είναι σοβαρό το λάθος του ΠΑΟΚ που δεν αφήνει παίκτη για κάλυψη, είναι όλοι μέσα στην περιοχή και είναι μόνο ο Βιερίνια απ' έξω στον οποίο πρόκειται να πάει μπάλα. Σχεδόν μόνιμο αυτό φέτος. Ναι. Γιατί ο ΠΑΟΚ πρέπει να έχει δεχτεί. Αν δεν έχει δεχτεί γκολ, υπήρχαν φάσεις πολλές που τη δημιούργησε αντίπαλος από δικό του κόρνερ. Και αυτό ήταν ένα θέμα για τον τρόπο με τον οποίο ο ΠΑΟΚ χειρίζεται τις στημένες φάσεις, τις δικές του. Όταν βγαίνει μπροστά, όταν προσπαθεί να κάνει πράγματα επιθετικά. Και μια ομάδα η οποία στο ξεκίνημα της σεζόν μας έδωσε αρκετά πράγματα από τις στατικές φάσεις. Δηλαδή υπήρχαν αρκετοί συνδυασμοί των παιχνών του ΠΑΟΚ που έφεραν είτε γκολ είτε μεγάλες ευκαιρίες στα στημένα. Με χαρακτηριστικό τρόπο, παράδειγμα, και το γκολ που είχε βάλει στο μάτς με την Μπενφίκα στην αρχή της σεζόν, έτσι, μια άψογα δουλεμένη στατική φάση. Εκείνη και η φάση, γιατί μας έχει μείνει όλους, είναι σεμινάρο. Ναι. Για όσους δεν θυμούνται αυτό που λέμε, αν σκεφτούν λίγο και έχουν την εικόνα στο μυαλό τους του ΠΑΟΚ Μπενφίκα. Το μοναδικό γκολ του ΠΑΟΚ, το οποίο είχε κάνει το 1-0. Ναι, σωστά. Με Μαουρίσιο να καταλήγει μπάλα. Όχι, Μαουρίσιο Πρίγιοβιτς.
Ακριβώς. Ο Μαουρίσιο την ασίστ, το πρίγιο στο γκολ. Όλο αυτόν τον συνδυασμό ο ΠΑΟΚ έχει δείξει. Και φαίνεται πως αυτό το τελευταίο, η προσπάθεια δηλαδή του ΠΑΟΚ με εκτέλεση διπλή των σφαιρικών δύο ποδοσφαιριστών, έτσι, με κοντινή πάσα Μπίσες Βαρκηγιανούλη, προφανώς και κάτι έχει δουλευτεί, προφανώς και είναι κάτι το οποίο ο ΠΑΟΚ θα το δοκίμασε και την προηγούμενη μέρα. Έτσι. Σίγουρα. Ναι, γιατί επέμεναν κιόλας αυτό. Ήταν το επαναλαμβανόμενο μοτίβο που λέμε. Ναι. Επέμεναν πιστεύοντας ότι κάτι θα βγει. Και ότι προφανώς αυτό, σε αυτό μάλλον το πλάνο, υπήρχαν και κάποιες κινήσεις μες στην περιοχή για να βγουν κάποια μαρκαρίσματα. Γιατί υπήρχαν αρκετές φορές που ο Ίγκασον ήταν αυτός που έβγαινε πρώτος στην μπάλα. Και αυτό ήταν κάτι καινούριο που δεν ήταν ταξιδιωτική. Δεύτερη φορά έπαιξε ο Ίγκανσον βασικός, αλλά τον έψαχναν πολύ στα στημένα. Γιατί όπως είχαμε δείξει στο βίντεο του Repress που είχε ετοιμάσει ο Αχιλέας, αν θυμάμαι σωστά. Και ο Τάσος. Σωστά, μαζί το είχατε κάνει. Είχε και αρκετά γκολ μέχρι τώρα στην καριέρα του από στημένες φάσεις ο Ίγκανσον. Συμφωνώ. Οπότε στοχευμένα τον έψαχναν χθες. Κάτι παρόμοιο με την κομπίνα της με την Μπενφίκα δεν έχει ξαναγίνει. Ε? Ενώ στατική φάση έξω από την περιοχή, πάσα κάτι να γίνει. Όχι, δεν θυμάμαι. Σε τόσες πολλές πάσες. Σε πάσες ακριβώς ο ΠΑΟΚ είχε βγάλει παρόμοιο γκολ. Στο περσινό παιχνίδι του στο Περιστέρι. Είχε κάνει. Σωστά, ναι, με τον Κάμπος. Δεν το θυμάμαι. Ναι. Με τον Κάμπος, με παίχτη που πηγαίνει μπροστά την μπάλα, την γυρίζει και υπάρχει παίχτης που είναι στο τείχος, στην άκρη του τείχους, κάνει κίνηση μπροστά, μήπως πάρει παίχτη και μετά γυρίζει στην πλάτη του τείχους για να πάρει την μπάλα. Κατάλαβα. Όλο αυτό που είχε. Που φάνηκε ότι το είχε δουλέψει ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής. Πέναλτι, το έδωσε. Υπάρχει επαφή. Λέω πέναλτι, δόθηκε και θα εκτελέσει. Υπάρχει επαφή. Δώσ' το. Μια ολόκληρη εκπομπή κάναμε αυτό το υπάρχει. Επαφή. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα καλά κουράκια σε όλους. Όσους βρίσκεστε κάπου, έχετε φάει και πάτε κάπου αλλού και εκεί ψήνουν. Κουράγιο, παιδιά, δεν χρειάζεται, μην είστε υπερβολικοί. Με μέτρο, άντε, αν όχι με μέτρο, και αύριο μέρα είναι. Με δίμετρο, και αύριο μέρα είναι. Αλλά κάτσε, μην πάρει κανένα από τη σουρωτή και πήρε, παιδιά, αφήστε τον κόσμο να φάει. Εμείς θα κάνουμε. Αφήστε τον κόσμο να φάει. Να έχουμε και μια λίγη δουλίτσα παραπάνω. Λοιπόν, καλή συνέχεια Τσίκνο Πέμπτης. Έτσι. Και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Υπάρχει ένα θέμα που συζήτησε για το αν θα είμαστε μαζί σας αύριο, διότι υπάρχει μια προγραμματισμένη συνέντευξη τύπου του Ηρακλή στη 1:30. Οπότε υπάρχει πιθανότητα η επικαιρότητα να μας πάει λίγο πίσω. Εμείς σας χαιρετούμε. Να έχετε ένα καλό υπόλοιπο Πέμπτης. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι.